Σε ένα ακόμα βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα κλέψουμε σπίτια στο Brookhaven. Ναι, αυτός εδώ πέρα είναι ο αδερφός μου και θα με βοηθήσει για να σας δείξω πολλά θησαυροφυλάκια. Και το τελευταίο το έχει βρει μόνος του. Και δεν το έχει δείξει κανένας YouTuber το τελευταίο. Έλα, μην κάνεις βλακίες. Και τώρα αρχίζουμε. Λοιπόν, αρχίζουμε. Πρώτο σπίτι είναι αυτό εδώ πέρα. Έλα και εσύ. Κάνει βλακές αυτός, να το ξέρετε. Ωραία, λοιπόν, μπαίνουμε εδώ. Πηγαίνουμε εδώ κάτω. Πατάμε αυτό εδώ πέρα το ανσανσέρ και πηγαίνουμε κάτω. Έτσι. Εδώ πέρα, πατάμε αυτό εδώ πέρα. Και να το θησαυροφυλάκιο μας. Και αυτό εδώ πέρα το πάνω, το πατάμε για να βγούμε έξω. Καταλάβατε? Ωραία. Το δεύτερο σπίτι είναι αυτό εδώ πέρα. Πηγαίνουμε έτσι εδώ. Και μετά. Και πηγαίνουμε εδώ πάνω. Και εδώ πέρα. Σχετικά είναι εύκολο, το ξέρω. Και να το θησαυροφυλάκιο. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, πηγαίνουμε μέσα. Έτσι το σπίτι, αν δεν το ξέρω. Λοιπόν, πηγαίνουμε εδώ. Πηγαίνουμε έτσι εδώ. Πηγαίνουμε στο μπάνιο. Επίσης εδώ πέρα έχει μια κρυψώνα, αλλά δεν είναι εδώ το θησαυροφυλάκι. Το θησαυροφυλάκι είναι εδώ. Πας στην τουαλέτα μέσα, κάθεσαι και να το. Και μπορείς να κλέψεις. Και από αυτό το κουμπάκι εδώ, και με αυτό το άσπρο κουμπί, ανοίγεις. Ναι. Και το επόμενο σπίτι πάμε να το δει. Το επόμενο σπίτι είναι η φάρμα. Πάμε μέσα στη φάρμα. Και πηγαίνουμε εδώ και παίρνουμε ένα φτιάρι. Αυτό εδώ πέρα. Το ξέρω αυτό. Και κάνουμε έτσι. Είναι λίγο περίεργο. Θα μας πάρει και λίγο μπορεί. Μπορεί όμως. Λοιπόν, κάνουμε έτσι. Και να. Και μετά μας εμφανίζει εδώ. Το μόνο κακό είναι ότι πρέπει να κάνεις teleport. Πρέπει να κάνεις teleport για να βγεις. Οπότε ναι. Το επόμενο σπίτι είναι αυτό εδώ πέρα. Σας το δείξω. Είναι αυτό εδώ πέρα. Απλά δεν μπορώ να σας το δείξω γιατί είναι τεράστιο. Α, να το έτσι. Θα σας το δείξω, ναι. Και σας δείξω πού είναι το θησαυροφυλάκιό του. Λοιπόν, πηγαίνουμε μέσα τώρα. Ανοίγουμε. Και πηγαίνουμε έτσι εδώ. Μετά πηγαίνουμε εδώ μέσα. Πηγαίνουμε έτσι εδώ. Εδώ. Και πηγαίνουμε έτσι. Την κάμερα. Έτσι. Και πατάμε αυτό εδώ πέρα το κουμπί. Και φτάσαμε. Και δεν κλέβουμε τίποτα. Και μετά για να φύγουμε πατάμε πάλι αυτό εδώ πέρα. Και μας βγάζει έξω. Ωραία. Τώρα κάντε like και subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.